Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μια σύνοψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην περιοχή μας αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Θα ξεκινήσουμε με τι άλλο, με τον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Θα κάνουμε μια γενική αναφορά στον πόλεμο και θα εξειδικεύσουμε στη συνέχεια να δούμε τι συνέβη τις τελευταίες εβδομάδες και τις τελευταίες ημέρες στο μέτωπο της Γάζας. Να πούμε ότι όλα ξεκίνησαν την 7η Οκτωβρίου του 2023, όταν περίπου 1.000 έως 1.200-1.300 μαχητές της Χαμάς εισέβαλαν ξαφνικά εν μέσω γιορτής στο νότιο Ισραήλ, κατέλαβαν μια περιοχή μεγαλύτερη, σχεδόν διπλάσια από την Γάζα, κατέλαβαν στρατόπεδα, κατέλαβαν αστυνομικούς σταθμούς και εισέβαλαν και σε κιμπούτς, σε αγροκτήματα δηλαδή, αλλά και σε ένα φεστιβάλ, μουσικό φεστιβάλ που ήταν σε εξέλιξη στην περιοχή. Σκότωσαν περίπου 1.200 ανθρώπους, στρατιωτικούς, κυρίως όμως αμάχους, και πήραν μαζί τους περίπου 240 ομήρους, άνδρες, γυναίκες, παιδιά και ορισμένους στρατιωτικούς. Ο Ισραηλινός στρατός, το Ισραηλινό κράτος, οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις αντέδρασαν, συνελήφθησαν μεν εξαπίνηση, αλλά αντέδρασαν γρήγορα, έκαναν μια ταχύτατη επιστράτευση, επιστράτευσαν περίπου 350.000 ανθρώπους μέσα σε ελάχιστα 24 ώρα και σε 48 περίπου ώρες απόθυσαν τους εισβολείς από τα εδάφη που είχαν καταλάβει, εξουδετερώσαν αρκετούς από αυτούς και στη συνέχεια ξεκίνησαν οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί και λίγες μέρες μετά ξεκίνησαν οι προκαταρκτικές επιθέσεις στο έδαφος της Γάζας για να ακολουθήσει στη συνέχεια η χερσαία επιχείρηση. Η χερσαία επιχείρηση είναι σε εξέλιξη. Οι Ισραηλινές δυνάμεις έχουν αποκόψει τη βόρεια από τη νότια Γάζα. Εν τω μεταξύ είχαν κάνει εκκλήσεις να εκενωθεί η βόρεια Γάζα, να κατευθυνθούν οι πολίτες, οι κάτοικοι της πόλης της Γάζας κυρίως, στην νότια Γάζα για ασφάλεια, και ξεκίνησαν οι χερσαίες επιχειρήσεις, περικύκλωσαν την πόλη της Γάζας, κατέλαβαν και το λιμάνι της Γάζας και στη συνέχεια ξεκίνησαν διάφορες επιχειρήσεις για εντοπισμό είτε των σειράγκων της Χαμάς, είτε φυλακίων, είτε διοικητηρίων της Χαμάς. Οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις έχουν κάνει αρκετές αναφορές για εξουδετερώση ηγετικών στελεχών, επιχειρησιακών ηγετικών στελεχών της Χαμάς, αλλά και απλών οπλιτών. Αυτό το οποίο προκάλεσε μεγάλη αντίδραση στη διεθνή κοινότητα ήταν οι επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού στα νοσοκομεία, με αποκορύφωμα την επιχείρηση στο νοσοκομείο Αλ-Σιφά και στο παιδιατρικό νοσοκομείο το Ραντίσι, και εκεί έγινε μια επιχείρηση. Ο Ισραηλινός στρατός ζήτησε την εκένωση των νοσοκομείων. Στα νοσοκομεία έχουν καταφύγει δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι, εκτός από τους νοσηλευομένους και τους ασθενείς. Εν πάση περιπτώσει, ο Ισραηλινός στρατός παρέσχε κάποιες πληροφορίες με βάση τις οποίες οι μαχητές της Χαμάς χρησιμοποιούσαν τα νοσοκομεία. Η πλευρά της Χαμάς διαψεύδει αυτές τις πληροφορίες και τα στοιχεία που παρουσίασαν. Πάντως, πιστικά ντοκουμέντα για την παρουσία της Χαμάς στα νοσοκομεία, ιδιαίτερα στο Αλ-Σιφά, δεν παρουσιάστηκαν. Εν πάση περιπτώσει, η χερσαία επιχείρηση είναι σε εξέλιξη. Εδώ πρέπει να διευκρινίσουμε και να πούμε ότι η επιχείρηση εντός κατοικημένων τόπων είναι ίσως το δυσκολότερο είδος πολέμου, αν όχι το δυσκολότερο, ένα από τα δυσκολότερα είδη πολέμου. Γιατί δεν προσιδιάζει και δεν προσομοιάζει με κανένα άλλο είδος πολέμου. Θα πρέπει τετράγωνο, σπίτι, πόρτα να ελεγχθεί η περιοχή στην οποία προελάβει ο στρατός, να εξουδετερωθούν οι δυνάμεις της άλλης του εχθρού για να προχωρήσουν μετά στο άλλο τετράγωνο, και όπως αντιλαμβανόμαστε πρόκειται για μια πόλη που έχει πάνω από ένα εκατομμύριο κατοίκους. Μια πολύ μεγάλη πόλη. Ενώ λοιπόν βρισκόμαστε εδώ, δηλαδή στον έλεγχο ενός μεγάλου κομματιού
της Βόρειας Γάζας και ενός μεγάλου κομματιού του πολεοδομικού συγκροτήματος της Γάζας. Έχουμε αρκετά θύματα, όχι στο έμψυχο υλικό. Ο Ισραηλινός στρατός έχει αναφέρει ότι από την αρχή της επιχείρησης έχουν χάσει τη ζωή τους περίπου 45 αξιωματικοί και στρατιώτες. Αυτό όμως που μπορούμε να πούμε ότι είναι αρκετά μεγάλες οι απώλειες στο υλικό, δηλαδή κυρίως σε άρματα, τεθρακισμένα οχήματα και μπουλντόζες, χωματουργικά μηχανήματα, τα οποία τα χρειάζονται οι μαχόμενες δυνάμεις, είναι το μηχανικό δηλαδή, για να εντοπίζουν ή να αχρηστεύουν τις σύραγγες της Χαμάς. Εδώ βρισκόμαστε όσον αφορά τις επιχειρήσεις, και ενώ τείνει να ολοκληρωθεί η επιχείρηση στη Βόρεια Γάζα και ενώ έχει καταφύγει περίπου 1 εκατομμύριο από τους κατοίκους της Βόρειας Γάζας στη Νότια Γάζα, τα τελευταία 24 ώρα έχουμε ρήψη φυλαδίων από εναέρια μέσα στην περιοχή της Νότιας Γάζας, και ο Ισραηλινός στρατός ζητά από τους κατοίκους 4 πόλεων της Νότιας Γάζας τώρα να απομακρυνθούν από αυτές τις περιοχές, να πάνε σε ασφαλέστερα μέρη. Όπως γίνεται αντιληπτό, αυτό είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Μιλάμε για 2,3 εκατομμύρια ανθρώπους με τεράστια προβλήματα επιβίωσης πλέον. Δεν υπάρχει νερό, δεν υπάρχει ρεύμα, δεν υπάρχουν τρόφιμα, και η είσοδος ανθρωπιστικής βοήθειας από την συνοριακή πύλη της Ράφας, από το Σινά δηλαδή στην Γάζα, γίνεται στην κυριολεξία με σταγονόμετρο. Τις τελευταίες μέρες, εκτός από την είσοδο μερικών δεκάδων φορτηγών με ανθρωπιστική βοήθεια, είχαμε και την έξοδο από τη Γάζα μερικών εκατοντάδων πολιτών με διπλή υπηκότητα, με ξένα διαβατήρια δηλαδή, είτε πολίτες ξένων χωρών, είτε Παλαιστίνοι που είχαν διαβατήρια ξένων χωρών. Ορισμένοι καρκινοπαθείς τους επετράπει να εγκαταλείψουν την περιοχή και ήδη περιθάλπτονται κάποιοι από αυτούς στην Τουρκία, και είναι σε εξέλιξη το ζήτημα της απελευθέρωσης των ομήρων, για το οποίο θα συζητήσουμε, το οποίο θα δούμε αμέσως στις επόμενες μέρες ποια θα είναι η κατάληξή του. Πάντως είχαμε το ταξίδι του διοικητού της Αμερικανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών και της Υπηρεσίας Πληροφοριών του Ισραήλ στην Ντόχα του Κατάρ. Εκεί έγιναν κάποιες συνομιλίες με τους αξιωματούχους της Ντόχα, πιθανόν να ήταν εν παραλίλω συνομιλίες και με τη Χαμάς, όχι απευθείας. Στη συνέχεια επέστρεψαν αυτοί οι αξιωματούχοι στο Κάιρο. Εκεί πήγε και ο επικεφαλής της Χαμάς, ο Χανίγε. Έγιναν πιο συγκεκριμένες οι συνομιλίες. Φτάσαμε πολύ κοντά σε συμφωνία. Η συμφωνία με βάση τις διαρροές έχει ως εξής: θα απελευθερώσει 50 ομήρους η Χαμάς, κυρίως γυναίκες και παιδιά, Ισραηλινούς πολίτες, και έναν ανάλογο αριθμό γυναικών και παιδιών θα απελευθερώσει και το Ισραήλ από τις φυλακές όπου κρατούνται Παλαιστινίων. Ταυτοχρόνως υπάρχουν ορισμένα αγκάθια για την τελική συμφωνία. Τα αγκάθια είναι τα εξής. Η Χαμάς ζητάει τις ημέρες, καταρχάς ζητάει μία πενθήμερη εκεχηρία. Το Ισραήλ συμφωνεί για τριήμερη εκεχηρία. Αυτό πιθανόν μπορεί να ξεπεραστεί, για παράδειγμα με μία τετραήμερη, στη μέση δηλαδή. Ένα ζήτημα που είναι δύσκολο να ξεπεραστεί, αντιστέκεται και αρνείται το Ισραήλ να ικανοποιήσει το αίτημα της Χαμάς, είναι το εξής: τις μέρες και τις ώρες που θα βγαίνουν από τις σύραγγες οι όμηροι για να παραδοθούν στη συνέχεια, με βάση τη διαδικασία που έχει συμφωνηθεί, να παραδοθούν στο Ισραήλ, να μην πετάει κανένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος πάνω από τη Γάζα. Γιατί? Για τον απλούστατο λόγο, για να μην αποκαλυφθούν οι έξοδοι των συράγγων από τις οποίες θα βγουν, στις σύραγγες φυλάσσονται, κρατούνται μάλλον οι όμηροι, για να μην αποκαλυφθούν οι σύραγγες και στη συνέχεια να ακολουθήσουν βομβαρδισμοί και η αχρήστευση των συράγγων. Εν πάση περιπτώσει, τη στιγμή που γράφεται αυτή η εκπομπή, Παρασκευή απόγευμα, βρισκόμαστε στην κυριολεξία στην κόψη του ξεραφιού. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ,
προανήγγειλε, είπε κάντε υπομονή, είμαστε πολύ κοντά, θα σας απελευθερώσουμε. Τις τελευταίες ώρες μάλλον, όχι 24 ώρα, έχουμε αυτά τα αγκάθια. Θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο μέσα σε αυτόν τον ζόφο που επικρατεί από τις 7 Οκτωβρίου μέχρι σήμερα να μην δέχεται, να μην ελπίζει ότι θα έχουμε ένα χάραμα φωτός, μία χτίδα φωτός σε αυτό το μαύρο σκοτάδι του πολέμου, τόσο ώστε να απελευθερωθούν οι όμεροι και οι κρατούμενοι και να πούμε ότι εκτός από τις δολοφονίες των αμάχων είναι έγκλημα, βαρύ έγκλημα και το να στερείς την ελευθερία από αμάχους, από γυναίκες, από παιδιά ή από... Μάλιστα προχθές είχαμε και μία όμηρος, γέννησε και ένα παιδί ούσα εν ομηρία σε κάποια σύραγγα, μία όμηρος εννοώ. Αυτά λοιπόν για την πορεία των επιχειρήσεων. Απλώς να πούμε ότι σε Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης αλλά και στην ιστοσελίδα, στον ιστότοπο αποκαλύψεων, τη γνωστή ως Wikileaks, δημοσιεύθηκε ένα σχέδιο του Υπουργείου Πληροφοριών του Ισραήλ με ορισμένα σενάρια για την επόμενη μέρα στη Γάζα. Ένα από τα σενάρια προβλέπει την εθνοκάθαρση, δηλαδή την εκδίωξη όλων των Παλαιστινίων από τη Γάζα, οι οποίοι σε πρώτη φάση θα εγκατασταθούν σε αντίσκηνα, ολόκληρες πόλεις με αντίσκηνα, μιλάμε για 2,3 εκατομμύρια ανθρώπους στην Χερσόνησο του Σινά, και στη συνέχεια θα διοχετευτούν, θα μεταφερθούν στην Ελλάδα. Αναφέρομαι σε χώρες που περιγράφονται, που αναφέρονται μέσα σε αυτό το σχέδιο. Στην Ελλάδα, στην Ισπανία και σε χώρες της Βορείου Αφρικής. Τώρα, το θέμα είναι, δεν είδαμε κάποια επίσημη ανακοίνωση από την Ελλάδα, πάντως, ναι, φαίνεται ότι είναι περίεργο μια ξένη χώρα να εντάσσει τη χώρα μας σε ένα τέτοιο σχέδιο χωρίς να έχουν προηγηθεί διαβουλεύσεις. Θα είχε ενδιαφέρον να δούμε τι λέει η επίσημη ελληνική κυβέρνηση για το θέμα αυτό. Αυτό λοιπόν είναι το ένα μέτωπο. Όπως έχουμε πει στην προηγούμενη εκπομπή μας, υπάρχουν 5 μέτωπα και ένα δυνητικό. Το δεύτερο μέτωπο είναι το μέτωπο της Χεσμολάχ, δηλαδή του Ισραήλ με τη Χεσμολάχ που γίνεται στα βόρεια σύνορα του Ισραήλ και στα νότια σύνορα του Λιβάνου. Εκεί λοιπόν είχαμε αψιμαχίες από τις πρώτες μέρες. Η Χεσμολάχ είναι ένας αξιόμαχος στρατός. Μάλιστα υπάρχουν δηλώσεις Ισραηλινών πρώην αξιωματούχων που λένε ότι ο στρατός της Χεσμολάχ μπορεί να νικήσει όλους τους ευρωπαϊκούς στρατούς εκτός από τους στρατούς της Γαλλίας και της Βρετανίας, οι οποίες χώρες είναι πυρηνικές δυνάμεις. Άρα υπάρχει όντως ένας αξιόμαχος στρατός. Το 2006 το Ισραήλ εισέβαλε για να τον εξοδετερώσει και αναγκάστηκε να αποχωρήσει από το Λίβανο σχεδόν αποδεχόμενος την ήττα του. Υπάρχει λοιπόν ο φόβος της επέκτασης του πολέμου. Υπολογίζεται η δύναμη σε μερικές δεκάδες χιλιάδες, ορισμένοι μάλιστα την ανεβάζουν με τους εφέδρους, ότι δυνητικά μπορεί να φτάσει μέχρι η δύναμη του στρατού της Χεσμολάχ μπορεί να φτάσει μέχρι τις 100.000. Διαθέτει ένα αξιόλογο οπλοστάσιο, δηλαδή και βλήματα τα οποία μάλιστα είναι ιρανικής πατέντας, που μπορούν να φέρουν εκρηκτικές ύλες, τα μπουρκάν, πύραυλοι μπουρκάν από 300 έως 500 κιλά TNT, μεγάλη εκρηκτική δύναμη. Επίσης έχουν μη επανδρομένα αεροσκάφη, καμικάζι, ακόμα και πυράβλους εδάφους επιφανείας, δηλαδή εναντίον πλοίων, τα οποία μπορούν να πλήξουν, οι οποίοι πύραυλοι μπορούν να πλήξουν στόχους μέχρι και 300 χιλιόμετρα μέσα στη θάλασσα, πολεμικά πλοία μέσα στη θάλασσα. Είδαμε λοιπόν ότι η Χεσμολάχ ξεκίνησε να βομβαρδίζει με όλα αυτά τα μέσα, με αντιαρματικά, με μη επανδρομένα αεροσκάφη, με άλλα πυροβόλα να βομβαρδίζει τις παραμεθόριες περιοχές. Αναγκάστηκε το Ισραήλ να δημιουργήσει μια ζώνη ασφαλείας και να εκενώσει μια πόλη, την Κυριάτ Σιμώνα, και διάφορες άλλες κομμοπόλεις και οικισμούς για την ασφάλεια των κατοίκων.
είχαμε 2 διαγγέλματα του ηγέτη της Χεσμολάχ, του Νασράλα, στα οποία διαγγέλματα ακολούθησε μία ισορροπημένη ρητορική ο ηγέτης της Χεσμολάχ, αφήνοντας πάντα ανοιχτό το ενδεχόμενο του πολέμου, όμως αυτό είπε ότι είναι απλά όλα τα ενδεχόμενα και όλες οι επιλογές είναι στο τραπέζι. Δεν απέκλεισε, αλλά δεν έδωσε και κάποια συγκεκριμένα στοιχεία, ούτε καθόρισε κόκκινες γραμμές μετά τις οποίες θα μπορούσε να μπει η Χεσμολάχ στον πόλεμο, και όταν λέμε να μπει στον πόλεμο, να εισβάλλει στο Ισραήλ και να ανοίξει ένα δεύτερο μέτωπο. Άρα έχουμε αψημαχίες σε κάθε βομβαρδισμό και στα πυρά της Χεσμολάχ στο Ισραήλ. Το Ισραήλ ανταποδίδει τα πυρά, είτε με πυροβολικό, είτε με μη επανδρομένα αεροσκάφη, είτε και με αεροπορικές επιδρομές. Πάντως και το Ισραήλ απαντά αναλογικά στις επιθέσεις του Χεσμολάχ, για να μην ξεφύγει η κατάσταση και να μην ξεσπάσει ένας πόλεμος και στα βόρεια σύνορα του Ισραήλ, κάτι το οποίο απέφχεται και το Ισραήλ, κατά την άποψή μου απέφχεται και η ίδια η Χεσμολάχ, όπως θα δούμε μετά από λίγο. Επίσης είχαμε και ορισμένες σποραδικές βολές από την πλευρά της Συρίας, όχι όμως από τον τακτικό στρατό της Συρίας, από δυνάμεις του Ιράν, οι λεγόμενες Al-Quds, που ανήκουν στον επαναστατικό, στο στρατό των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν. Είχαμε ορισμένα πυρά λοιπόν στα υψίπεδα του Γκολάν, τα οποία κατέχει το Ισραήλ από τον πόλεμο του 1967. Απάντησε σε κάθε προσβολή της περιοχής αυτής, απάντησε το Ισραήλ, όμως και εκεί, το τρίτο μέτωπο δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι φτάσαμε κοντά σε έναν πόλεμο στο τρίτο μέτωπο. Τέταρτο μέτωπο είναι η Δυτική Όχθη. Στη Δυτική Όχθη μπορούμε να πούμε ότι έχουμε περισσότερες αντιδράσεις των Παλαιστινίων. Έχουν ξεπεράσει τα 110 άτομα οι νεκροί, οι Παλαιστίνοι οι νεκροί από πυρά του Ισραηλινού στρατού και των επίκων, των ενόπλων επίκων. Όμως και εκεί δεν έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο ιντιφάντα, όπως είχε γίνει τις προηγούμενες δεκαετίες. Το πέμπτο μέτωπο δεν είναι μέτωπο στο Ισραήλ, είναι ένα μέτωπο το οποίο έχουν ανοίξει οι δυνάμεις Al-Quds και οι δυνάμεις του άξονα της αντίστασης, όπως τους ονομάζει το Ιράν, εναντίον αμερικανικών στόχων στην Συρία και στο Ιράκ. Μέχρι στιγμής περίπου 50 επιθέσεις έχουν δεχθεί οι αμερικανικές βάσεις στη Συρία και στο Ιράκ. Απάντησαν οι αμερικανικές δυνάμεις με 2 αεροπορικές επιθέσεις εναντίον εγκαταστάσεων της δύναμης των Al-Quds, αυτών οι οποίοι δηλαδή κάνουν τις επιθέσεις, αλλά το κυριότερο είχαμε σκληρές δηλώσεις και από το Λευκό Οίκο και από τον Λόιτ Όστιν, τον Υπουργό Άμυνας των ΗΠΑ, σκληρές δηλώσεις ότι αν συνεχιστούν οι επιθέσεις τότε η απάντηση θα είναι σκληρή. Και το μήνυμα φαίνεται ότι το πήρε κυρίως η Τεχεράνη, γιατί τις τελευταίες μέρες συνεχίζονται μεν οι επιθέσεις, αλλά όχι στο ρυθμό που συνέβαινε πριν από το τελεσίγραφο που έστειλε η Ουάσιγκτον στην Τεχεράνη. Ένα μέτωπο που άνοιξε, που παρότι δεν υπάρχει εδαφική συνέχεια μεταξύ των δύο χωρών, έχει ανοίξει ένα μέτωπο, είναι το μέτωπο της Ιεμένης, ή μάλλον ο πόλεμος που κήρυξε η Ιεμένη, και συγκεκριμένα το πολιτικό κίνημα Ανσαρουλάχ, η στρατιωτική πτέρυγα του οποίου είναι οι αντάρτες Χούτι. Επειδή μιλάμε για αντάρτες Χούτι, δεν θα πρέπει να πάει ο νους μας σε κάποιους ανθρώπους με Καλασνίκοφ. Μιλάμε για έναν κανονικό στρατό με πολεμική αεροπορία, με μαχητικά αεροσκάφη MiG-29, τα οποία είναι αρκετά σύγχρονα, θα έλεγε κανείς, τρίτης γενιάς συν, με πυράβλους βεληνικούς πάνω από 2.000 μέτρα, βαλιστικούς πυράβλους, με μη επανδρομένα αεροσκάφη, τα οποία και αυτά έχουν βεληνικές πάνω από 2.000
μέτρα και με πυράβλους εδάφους επιφανείας που είναι σοβαρή απειλή για τα διερχόμενα πλοία από το στενό των δακρύων, όπως ονομάζεται το στενό από το οποίο εισέρχονται τα πλοία από τον Ινδικό ωκεανό μέσα στην Ερυθρά θάλασσα. Η Εμένη λοιπόν έχει εκτοξεύσει αρκετά βλήματα, βαλιστικούς πυράβλους εναντίον του Ισραήλ. Είχαμε ορισμένες ζημιές, ορισμένα δηλαδή τρύπησαν τον σιδηρού θόλο και έπεσαν στην πόλη Ειλάτ, η οποία βρίσκεται στον κόλπο της Άγκαμπα, πόλη λιμάνι. Είχαμε επίσης απόπειρα επίθεση σε αμερικανικά πλοία στην Ερυθρά θάλασσα, 2 επιθέσεις, τα οποία εξουδετερώσαν γιατί έχουν πανίσχυρα και υπερσύγχρονα αντιπυραυλικά συστήματα, εξουδετερώσαν αυτές τις απειλές και εσχάτως ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων των Χούτι δήλωσε ότι επιφυλάσσεται η Εμένη να πλήξει τα εμπορικά πλοία του Ισραήλ, τα οποία εισέρχονται από το στενό των δακρύων στην Ερυθρά θάλασσα και εκεί θα κατευθύνονται στο λιμάνι του Ειλάτ, από όπου το 90% περίπου του εμπορίου που προέρχεται από τις ασιατικές χώρες γίνεται από αυτό το λιμάνι. Μέχρι στιγμής δεν είχαμε κάποια ενέργεια σε αυτή την κατεύθυνση, πάντως είμαστε ακόμα στις απειλές. Επίσης, αυτό που θα πρέπει να σημειώσουμε είναι το εξής. Ακριβώς επειδή και η Χεσμπολά, αλλά και άλλες δυνάμεις, η Αλ-Κουτς, που επιτείνεται σε στόχους του Ισραήλ και στο Λίβανο και στα υψίπεδα του Γκολάν, εξοπλίζονται από το Ιράν και εξοπλίζονται με μεταφορικά αεροσκάφη, τα οποία μεταφέρουν από την Τεχεράνη, προσγειώνοντας τα αεροδρόμια στο Διεθνές Αεροδρόμιο της Δαμασκού και στο Διεθνές Αεροδρόμιο του Χαλεπίου. Εκεί ξεφορτώνουν τα οπλικά συστήματα και στη συνέχεια μεταφέρονται οδικώς στις ομάδες αυτές και στη Χεσμπολά. Επειδή λοιπόν το Ισραήλ έχει διαπιστώσει αυτές τις μεταφορές, βομβάρδισε πάνω από 2 φορές και το αεροδρόμιο της Δαμασκού και το αεροδρόμιο του Χαλεπίου, και εκεί είδαμε η Ρωσία να παίρνει μια απόφαση που πριν τον πόλεμο ήταν δύσκολο κανείς να προβλέψει. Επιτρέπει πλέον τα μεταγωγικά αεροσκάφη τα ιρανικά να προσγειώνονται στην στρατιωτική αεροπορική βάση Χμεϊμίν, που βρίσκεται στο διεθνές, τη ρωσική αεροπορική βάση Χμεϊμίν, που βρίσκεται στον ευρύτερο συγκρότημα του Διεθνούς Αεροδρομίου του Χαλεπίου. Αυτό είναι μια κίνηση η οποία μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να χαρακτηριστεί μέχρι και εχθρική κίνηση εναντίον του Ισραήλ. Και το λέμε αυτό γιατί η Ρωσία συνήθως διατηρούσε πολύ καλές σχέσεις με το Ισραήλ. Ο Πούτιν διατηρούσε άρεστες σχέσεις με τον Νετανιάχου. Για να φτάσει σε αυτό το σημείο η Ρωσία να κάνει αυτή την εχθρική απόφαση εναντίον του Ισραήλ, σημαίνει ότι στην παρούσα φάση οι σχέσεις της Ρωσίας με το Ιράν είναι πιο σημαντικές από ότι οι σχέσεις της Ρωσίας με το Ισραήλ. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι φτάσαμε στο τέλος της σύνοψης γύρω από τις επιχειρήσεις που είναι σε εξέλιξη και στη Γάζα αλλά και στα υπόλοιπα μέτωπα. Απλά να πούμε ότι ιδιαίτερα μετά τις επιθέσεις του Ισραηλινού στρατού, των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων στα νοσοκομεία, είχαμε σοβαρότατες αντιδράσεις σε διεθνές επίπεδο. Και μάλιστα οι αντιδράσεις αυτές εκφράστηκαν ακόμα και διαστόματος του στενότερου συμμάχου του Ισραήλ, των ΗΠΑ, του Προέδρου των ΗΠΑ, του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ, οι οποίοι καλούν το Ισραήλ να περιορίσει τις απώλειες των αμάχων, οι οποίες με βάση τα στοιχεία που δίνουν οι Παλαιστινιακές αρχές αγγίζουν τις 12.000, που παραπάνω από τους μισούς είναι γυναίκες και παιδιά. Έχουμε λοιπόν σοβαρές αντιδράσεις και στη Λατινική Αμερική 5 χώρες έχουν ανακαλέσει τους πρέσβεις τους, ενώ υπάρχουν αντιδράσεις ακόμα και σε φιλικές χώρες του Ισραήλ. Και οι αντιδράσεις αυτές από τις κυβερνήσεις, από φιλικές κυβερνήσεις του Ισραήλ, οφείλονται σε αντιδράσεις του κόσμου
Έχουμε διαδηλώσεις στην Τζακάρτα της Ινδονησίας. Είχαμε ίσως τη μεγαλύτερη διαδήλωση παγκοσμίως για συμπαράσταση στον Παλαιστινιακό λαό, 2 εκατομμύρια άνθρωποι, ενώ δεκάδες και εκατοντάδες χιλιάδες διαδήλωσαν και σε άλλες χώρες και της Ευρώπης, ακόμα και στην ίδια την Ουάσιγκτον. Πριν πάμε στα ψηφίσματα του ΟΗΕ και του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, να πούμε ότι είχαμε έκτακτη σύνοδο κορυφής για πρώτη φορά, ίσως τα τελευταία χρόνια, του Ισλαμικού Συνδέσμου, της Ισλαμικής Διάσκεψης και του Αραβικού Συνδέσμου. Περίπου 60-57 κράτη, οι ηγέτες 57 χωρών συνήλθαν στο Ριάτ, στην πρωτεύουσα της Σαουδικής Αραβίας, με θέμα πάντα τον πόλεμο στη Γάζα. Εκεί το Ιράν πρωτοστάτησε στη Σύνοδο, ζητώντας να ληφθούν αποφάσεις για σκληρά μέτρα εναντίον του Ισραήλ, όπως εμπάργο όπλων, εμπάργο πετρελαίου, εμπάργο τροφίμων. Ακόμα ζητήθηκε να κλείσουν και ένα αέριο χώρι των Ισλαμικών και των Αραβικών χωρών στα αμερικανικά αεροσκάφη που μεταφέρουν οπλικά συστήματα στο Ισραήλ. Αυτή η απόφαση δεν έγινε δεκτή, δεν την δήλωσαν αντίθετη η Σαουδική Αραβία, τα Εμιράτα, το Μπαχρέιν και το Μαρόκο, δεν πέρασε τελικώς. Πέρασε μια άλλη κοινή δήλωση που καταδίκασε το Ισραήλ και ζητούσε τη λύση των 2 κρατών με πρωτεύουσα την Ιερουσαλήμ. Στο σημείο αυτό να δούμε ποιος είναι ο ρόλος του Ιράν και πώς αντιμετωπίζεται κυρίως από τα αραβικά κράτη. Το Ιράν λοιπόν πρωτοστατεί σε υποστήριξη, τουλάχιστον σε φραστικό επίπεδο, προς την Γάζα, και αυτό δίνει την εντύπωση στις αραβικές χώρες ότι το Ιράν προσπαθεί να εκμεταλλευτεί την κρίση στη Γάζα και το δράμα των Παλαιστινίων για να αποκομίσει δικά του πολεμικά ωφέλη. Γι' αυτό είδαμε αυτό το ρήγμα σε αυτήν την κοινή διάσκεψη και την αδυναμία να έχουμε ένα κοινό ανακοινωθέν, τουλάχιστον με βάση αυτά που πρότεινε το Ιράν. Πάντως, όσον αφορά την επέκταση του πολέμου, έχουμε ξαναπεί, νομίζω, ότι αυτόν τον πόλεμο δεν τον θέλει κανείς και κυριολεκτούμε. Δηλαδή, δεν τον θέλει η Χαμάς, ασχέτως της εισβολής που έκανε, τώρα δεν τον θέλει γιατί θα καταστραφεί. Δεν τον θέλει η Χεσμολάχ γιατί το οπλοστάσιό της, που κοστίζει αρκετά δισεκατομμύρια, εάν το καταναλώσει σε έναν πόλεμο, θα είναι πολύ δύσκολο κάτω από τις παρούσες οικονομικές συνθήκες να το αναπληρώσει. Θα χάσει το ρόλο που έχει η Χεσμολάχ στη συγκυβέρνηση και συνδιοίκηση του Λιβάνου. Δεν τη θέλει το κράτος του Λιβάνου. Δεν τη θέλει η Συρία, γιατί είναι ήδη σε έναν πόλεμο 12 χρόνια. Δεν θέλει άλλο έναν πόλεμο με μια ισχυρή χώρα. Δεν το θέλει η Αίγυπτος, γιατί είναι σε πρόγραμμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Έχει προβλήματα ο Σίση με τη μουσουλμανική αδερφότητα. Έχει εσωτερική αστάθεια. Δεν θέλει έναν ακόμα δίκτυο αστάθειας. Δεν το θέλει η Ορδανία, και αυτή είναι μια σχετικά ασταθής χώρα. Δεν το θέλει ούτε το Ιράν, γιατί έχει και αυτό σοβαρά προβλήματα. Θυμόμαστε όλοι τι έγινε πέρυσι με τη Μάσα Αμίνη, αυτή την Κούρδισσα που δολοφόνησαν η αστυνομία ηθών, και περίπου πάνω από 40 μέρες συνταράχθηκε το Ιράν από διαδηλώσεις. Η οικονομική κατάσταση δεν είναι καλή. Δεν το θέλει ούτε η Κίνα, γιατί εξαρτάται σε ποσοστό 40-45% από το πετρέλαιο που παίρνει από το Ιράν, και σε ένα πόλεμο θα σταματήσουν οι ροές και θα έχει πλήγμα στην οικονομία της. Δεν το θέλει οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, γιατί αυτός ο πόλεμος δημιουργεί σοβαρά προβλήματα στο οικοδόμημα που προσπαθούσε να κτίσει η Ουάσιγκτον με τις αραβικές χώρες και τον μουσουλμανικό κόσμο. Δεν τον θέλει ούτε το Ισραήλ, γιατί αν ο πόλεμος αυτός επεκταθεί, θα κινδυνεύσει ίσως και η ίδια η ύπαρξη του Ισραήλ. Εν πάση περιπτώσει, να καταλήξουμε ότι δεν τον θέλει το Ιράν, γιατί για να κλιμακωθεί ο πόλεμος θα πρέπει το πράσινο φως να δοθεί από την Τεχεράνη. Μέχρι στιγμής, αυτά που έχουμε με τα στοιχεία που έχουμε στα χέρια μας, κάτι τέτοιο ευτυχώς δεν διαφαίνεται. Και να περάσουμε τώρα στο σχέδιο Αμάλθεια που έχει βάλει στο τραπέζι η Λευκοσία, η Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι ένα σχέδιο με βάση το οποίο θα συγκεντρώνονται
ανθρωπιστική βοήθεια στο αεροδρόμιο της Λεμεσού και της Λάρνακας και στο λιμάνι της Λάρνακας και εκείθεν, όπως συμφωνηθεί και με το Ισραήλ και με την Αίγυπτο και με την Παλαιστινιακή Αρχή. Ήδη ο Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου έχει κάνει 2 ταξίδια στην περιοχή με τον τρόπο που θα συμφωνηθεί, με θαλασσίως, με πλοία θα μεταφέρονται η ανθρωπιστική βοήθεια είτε στη Γάζα είτε στη Χερσόνησο του Σινά και εκεί θέλει να δίνεται στους Παλαιστινίους. Να πάμε τώρα στα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Όπως είπαμε, ενώ απέτυχε το Συμβούλιο Ασφαλείας να εκδώσει ψήφισμα, συνεκλήθη κατόπιν πρότασης της Ιορδανίας η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ και εξέδωσε ψήφισμα για τον πόλεμο στη Γάζα. Στο ψήφισμα αυτό το Ισραήλ αντέδρασε, ο πρέσβης του Ισραήλ στα Ηνωμένα Έθνη αντέδρασε, είχε μια σφοδρή αντίδραση, καταδίκασε φυσικά το ψήφισμα. Για να δούμε λοιπόν τι είπε ο πρέσβης του Ισραήλ στα Ηνωμένα Έθνη. Το Ισραήλ θα συνεχίσει να χρησιμοποιεί όλα τα μέσα που έχει στη διάθεσή του για να απαλλάξει τον κόσμο από το κακό που αντιπροσωπεύει η Χαμάς και να φέρει τους ομήρους πίσω στα σπίτια τους. Ο μόνος τρόπος για να καταστραφεί η Χαμάς είναι να την ξεριζώσουμε από τις σύραγγες και την υπόγεια πόλη του τρόμου. Η ψηφοφορία στη Γενική Συνέλευση δείχνει ότι η πλειοψηφία της διεθνούς κοινότητας προτιμά να στηρίζει την υπεράσπιση των ναζιστών τρομοκρατών αντί για το Ισραήλ. Μετά το ψήφισμα στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, ακολούθησε το ψήφισμα μετά από πρόταση σχεδίου ψηφίσματος της Μάλτας, ακολούθησε το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας, το οποίο επίσης αφορά φυσικά την κατάπαυση του πυρός, ανθρωπιστική πάυση των εχθροπραξιών για να δοθεί βοήθεια στους Παλαιστινίους, στους αμάχους της Γάζας. Να δούμε λοιπόν πώς είναι το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας. Το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών κάλεσε την Τετάρτη 15 Οκτωβρίου για επίγουσες και παρατεταμένες ανθρωπιστικές παύσεις στις μάχες μεταξύ του Ισραήλ και των Παλαιστινίων μαχητών της Χαμάς στη λωρίδα της Γάζας για επαρκή αριθμό ημερών, ώστε να επιτραπεί η πρόσβαση στην ανθρωπιστική βοήθεια. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία και η Βρετανία, οι οποίες ασκούν βέτο στο Συμβούλιο, απήχαν από την ψηφοφορία της Τετάρτης επί του ψηφίσματος που συνέταξε η Μάλτα. Τα υπόλοιπα 12 μέλη ψήφισαν υπέρ. Ήταν η πέμπτη απόπειρα του Συμβουλίου Ασφαλείας να αναλάβει δράση από τις 7 Οκτωβρίου. Το Συμβούλιο προσπάθησε 4 φορές μέσα σε 2 εβδομάδες τον Οκτώβριο να δράσει. Η Ρωσία απέτυχε 2 φορές να συγκεντρώσει τις ελάχιστες απαιτούμενες ψήφους. Οι Ηνωμένες Πολιτείες άσκησαν βέτο σε ψήφισμα που είχε συνταχθεί από τη Βραζιλία και η Ρωσία και η Κίνα άσκησαν βέτο σε ψήφισμα που είχαν συντάξει οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Το ψήφισμα που εγκρίθηκε την Τετάρτη 15 Νοεμβρίου απαιτεί τη συμμόρφωση με το διεθνές δίκαιο, ιδίως την προστασία των αμάχων, ιδίως των παιδιών. Καλεί επίσης όλα τα μέρη να μην στερήσουν από τους αμάχους στη Γάζα τις βασικές υπηρεσίες και την ανθρωπιστική βοήθεια που χρειάζονται για την επιβίωσή τους. Χαιρετίζει τις αρχικές περιορισμένες παραδόσεις βοήθειας, αλλά ζητά να αυξηθούν. Ο πρέσβης του Ισραήλ στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, Γκιλάντ Ερντάν, κατήγγειλε το ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών που καλεί σε ανθρωπιστική παύση ως αποσυνδεδεμένο από την πραγματικότητα και χωρίς νόημα. Αφού είδαμε λοιπόν τι συνέβη στο πλαίσιο των Ηνωμένων Εθνών και στη Γενική Συνέλευση και το Συμβούλιο Ασφαλείας, να δούμε τι συμβαίνει σε αυτήν την ιδιότυπη μονομαχία που είναι σε εξέλιξη τις τελευταίες μέρες μεταξύ του Ερντογάν και του Νετανιάχου. Να θυμίσουμε ότι ο Ερντογάν τα πρώτα 24 ώρα μετά την εισβολή της Χαμάς στο έδαφος του Ισραήλ, ο Ερντογάν προσπάθησε να ακολουθήσει μια στάση παρόμοια με τη στάση που ακολουθεί στον πόλεμο στην Ουκρανία. Δηλαδή να έχει επαφές και με τις δύο πλευρές, μια ισορροπημένη στάση, διεκδικώντας ρόλο μεσολαβητή. Όταν όμως ξεκίνησαν οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί και άρχισαν να κάνουν το γύρο του κόσμου οι φωτογραφίες με τα νεκρά μωρά, ο Ερντογάν υποχρεώθηκε να αλλάξει στάση και από την εσωτερική κοινή γνώμη, είδε όμως και την ευκαιρία να διεκδικήσει το ρόλο που έχει πάντα κατά νου του ηγέτη του μουσουλμανικού κόσμου και άρχισε σταδιακά να ανεβάζει τους τόνους εναντίον του Ισραήλ, να ασκεί δρυμία κριτική και να φτάσει μέχρι το σημείο να χαρακτηρίσει το Ισραήλ ως
τρομοκρατικό κράτος. Όσον αφορά δε τον ίδιο τον Νετανιάχου, εκεί πλέον έγινε το ζήτημα προσωπικό, του είπε ότι ξόφλησες, ότι δεν υπάρχεις πια και όχι μία φορά, πολλές φορές έκανε δημοσίως δηλώσεις. Απάντησε ο Νετανιάχου από την πλευρά του, είπε ότι δεν έχεις δικαίωμα ούτε το ηθικό ανάστημα η Τουρκία να ασκεί κριτική στο Ισραήλ, γιατί και αυτή και να ονομάζει το Ισραήλ τρομοκρατικό κράτος, γιατί ο Ερντογάν είναι αυτός ο οποίος συναγελάζεται με τρομοκράτες και με τον ηγέτη της Χαμάς, τον Χανίγια, ο οποίος φιλοξενήθηκε, ορισμένοι μάλιστα πήραν και άδειες παραμονής και διαβατήρια από την Τουρκία. Επίσης του υπενθύμησε στον Ερντογάν, θα έλεγα όχι με τόσο έντονο και φανερό τρόπο, ότι ο ίδιος έχει βομβαρδίσει χωριά μέσα στην ίδια του τη χώρα, εννοώντας τα κουρδικά χωριά, τα 4.500 κουρδικά χωριά που έχει κάψει και εκενώσει το τουρκικό κράτος, διαπράττοντας μια πρωτοφανή εθνοκάθαρση στους Κούρδους τις τελευταίες δεκαετίες. Όμως θα έλεγα ότι παρότι ο Νετανιάχου δεν μπόρεσε να βρει τις κατάλληλες λέξεις ίσως να απαντήσει στον Ερντογάν, την καλύτερη απάντηση έδωσε ο Λεβέντ Σενέρ, εκδότης της εφημερίδας Αυρούπα στα κατεχόμενα της Κύπρου και ταυτόχρονα αρθρογράφος στην εφημερίδα Πολίτης της Κύπρου. Να δούμε λοιπόν τι είπε ο Λεβέντ Σενέρ για τις κατηγορίες που εκτοξεύει ο Ερντογάν, αλλά και ο Υπουργός Εξωτερικών ο Χακάν Φιντάν εναντίον του Ισραήλ. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, Χακάν Φιντάν, είπε ό,τι ήταν να πει. Τώρα το λέει και ο Ταγίπ Ερντογάν και αυτά που λένε και οι δυο μας θυμίζουν την Κύπρο. Τι είχε πει ο Φιντάν? Κατέχετε το έδαφος κάποιου και δεν μένετε με την κατοχή, κατάσχετε και το σπίτι του, τον γκρεμίζετε, τον πετάτε έξω, ύστερα φέρνετε και άλλους και τους βάζετε εκεί. Ύστερα βρίσκετε έναν όρο, τους λέτε επίκους. Το όνομα αυτού είναι κλεψιά. Μέχρι εδώ εντάξει? Τώρα να δούμε τι σημαίνει έπικος. Άτομο που μεταφέρεται από κάπου και εγκαθίσταται στο σπίτι κάποιου που εκδιώχθηκε από το σπίτι του. Έτσι δεν είναι? Και ο Ταγίπ Ερντογάν χρησιμοποίησε τη λέξη έπικος στην Ισλαμική Σύνοδο Κορυφής στο Ριάντ. Αποκάλεσε επίκους τους Ισραηλινούς που εγκαταστάθηκαν στους τόπους που πάρθηκαν με τη βία από τα χέρια των Παλαιστινίων στα παλαιστινιακά εδάφη που κατέκτησε το Ισραήλ. Αυτοί οι έπικοι είναι τρομοκράτες, είπε. Είπε αυτολεξή τα εξής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ανακηρυχθούν ως τρομοκράτες οι κατοχικοί έπικοι. Αποκαλύφθηκε και ο Ταγίπ Ερντογάν όπως και ο Χακάν Φιντάν. Αυτό είναι ακριβώς που κάνει στην Κύπρο και η Τουρκία. Ό,τι κάνει το Ισραήλ στην Παλαιστίνη το κάνει και η Τουρκία στην Κύπρο. Αν θα αποκαλέσουμε τρομοκράτες τους επίκους οι οποίοι εγκαταστάθηκαν στα σπίτια των Παλαιστινίων, τι θα αποκαλέσουμε τους επίκους που εγκαταστάθηκαν στα σπίτια των Ελληνοκυπρίων στην Κύπρο? Αυτοί είναι τρομοκράτες, λέει ο Ερντογάν. Εμείς μέχρι σήμερα δεν τους αποκαλέσαμε τρομοκράτες. Τους αποκαλέσαμε έπικους. Δεν τους αποκαλέσαμε τρομοκράτες. Ο Ερντογάν το λέει αυτό. Αυτό είναι κλεψιά, λέει ο Χακάν Φιντάν. Αυτοί οι κλέφτες είναι τρομοκράτες, λέει ο Ερντογάν. Αυτός ο πόλεμος της Γάζας εμφάνισε πάρα πολλές πραγματικότητες. Τουλάχιστον αυτές ακούσαμε από τον κατακτητή μας, την Τουρκία. Όλα αυτά είναι σαν παραδοχή. Όμως δεν είναι παραδοχές που έγιναν ενσυνείδητα. Ξεχνούν ότι έκαναν και οι ίδιοι στην Κύπρο αυτά που κάνει το Ισραήλ εκεί, ή δεν τα βάζουν στο ίδιο καζάνι επειδή θεωρούν τον εαυτό τους εγγυητή και σωτήρα μας? Τι εγγυήσεις είναι αυτές τελικά? Ο εγγυητής κατέχει τα εδάφη της δημοκρατίας της οποίας είναι εγγυητής. Διώχνει τους πολίτες αυτής της δημοκρατίας από τα σπίτια τους και εγκαθιστά στα σπίτια τους τον πληθυσμό τον οποίο μετέφερε από τη δική του χώρα. Ναι, αυτό είναι τρομοκρατία, Ταγίπ Ερντογάν. Όμως τρομοκράτες δεν είναι οι έπικοι, αλλά εκείνοι που το έκαναν αυτό. Είναι εκείνοι που εκδίωξαν όλους εκείνους τους ανθρώπους από τα σπίτια τους. Είναι εκείνοι που σκότωσαν όσους επέμειναν να μην δώσουν το σπίτι τους. Υπάρχει και το εξής. Το παίζει υπερασπιστής των δικαιωμάτων των Παλαιστινίων. Ο Ταγίπ Ερντογάν. Είμαστε κι εμείς στο πλευρό των Παλαιστινίων. Τι διαστρέβλωση είναι τώρα αυτή? Δηλαδή τώρα είμαστε στην ίδια παράταξη με τον Ερντογάν? Οι πιο φανατικοί της θρησκείας στην Τουρκία κοιμούνται και ξυπνούν προσευχόμενοι για την Παλαιστίνη. Παλιά δεν θα προσεύχονταν. Ο Ερντογάν δεν θα οργιζόταν έτσι. Παλιά, λέω, την εποχή της οργάνωσης απελευθέρωσης της Παλαιστίνης και του Γιασέρ Αραφάτ. Πολλοί επαναστάτες στην Τουρκία πέρασαν από τα στρατόπεδα εκπαίδευσης της Οργάνωσης Απελευθέρωσης της Παλαιστίνης. Τότε μόνο οι προοδευτικοί και οι αριστεροί στον κόσμο ήταν υπέρ της Παλαιστινιακής αντίστασης. Ουσιαστικά ο Ερντογάν και η κλίκα του είναι υπέρ της Χαμάς. Άλλο η Παλαιστινιακή αντίσταση και άλλο η Χαμάς. Ναι, είναι Παλαιστίνοι και τα μέλη της Χαμάς. Όμως είναι ριζοσπάστες Ισλαμιστές. Δεν είναι αριστεροί και προοδευτικοί.
Τα μυαλά τους είναι μυαλά Ισλαμικού νόμου. Οι επικεφαλείς της Τουρκίας διαχωρίζουν την κατάκτηση από την κατοχή. Καφιούνται για τις κατακτήσεις τους, δεν θεωρούν κατοχική δύναμη τον εαυτό τους. Κατά τη γνώμη τους δεν κατέχουν την Κύπρο. Την κατέκτησαν. Δεν κατέχουν τη Συρία. Και εκείνοι την κατέκτησαν. Εκείνοι είναι ένδοξοι κατακτητές. Το Ισραήλ είναι ντροπιαστική κατοχική δύναμη. Τι κόσμος είναι αυτός? Όντως, τι κόσμος είναι αυτός? Πάντως, θα έλεγα ότι εμείς οι αρθρογράφοι στην Ελλάδα θα πρέπει να νιώθουμε και λίγο ζήλια ως προς τον τρόπο με το οποίο ανέπτυξε το θέμα ο Σενέρ Λεβέντ, ένας Τουρκοκύπριος, και ο τρόπος με τον οποίο ξεγύμνωσε, αν θέλετε, την υποκρισία και του ιδίου του Ερντογάν και του Υπουργού Εξωτερικών του Χακάν Φιντάν. Ο πόλεμος στο Ισραήλ δεν έχει θύματα μόνο τους Παλαιστινίους στη Γάζα. Έχει θύματα και στην Ουκρανία και την ίδια την Ουκρανία, τον πόλεμο στην Ουκρανία. Και μάλιστα αυτό το πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο Ζελένσκι και η Ουκρανία επιτείνεται και από την εσωτερική κατάσταση στις ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ λοιπόν έχουν τώρα να υποστηρίξουν δύο μέτωπα. Και το μέτωπο της Ουκρανίας και το μέτωπο του Ισραήλ. Να υποστηρίξουν και οικονομικά και στρατιωτικά. Αυτό το πρόβλημα λοιπόν επιτείνεται από το γεγονός ότι οι Ρεπουμπλικάνοι που ελέγχουν την Βουλή των Αντιπροσώπων δεν εγκρίνουν τα ποσά για την Ουκρανία ταυτόχρονα με το Ισραήλ, και έτσι έχει περικοπεί η βοήθεια προς στιγμήν προς την Ουκρανία, και χωρίς την αμερικανική βοήθεια, όσο και να αυξήσει τη βοήθειά της η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι πολύ δύσκολο να συνεχιστεί ο πόλεμος. Αυτά λοιπόν σε γενικές γραμμές με τον πόλεμο στην Ουκρανία, και όπου υπάρχει φτώχεια, υπάρχει και γκρίνια. Αυτά τα αδιέξοδα στον πόλεμο τα ομολόγησε, στα μέτωπα του πολέμου, τα ομολόγησε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου της Ουκρανίας, ο στρατηγός Ζαλούζνι, σε συνέντευξη που έδωσε στον Economist. Αυτό προκάλεσε την μήνυ του Ζελένσκι, ο οποίος Ζελένσκι βλέπει στο πρόσωπο του Ζαλούζνι και τον πιθανό αντίπαλό του στις εκλογές στις προεδρικές, όποτε και αν γίνουν αυτές. Άρα υπάρχει και ένα εσωτερικό μέτωπο στην Ουκρανία που, ξέρετε, εμείς ειδικά οι Έλληνες ξέρουμε τι σημαίνει εσωτερικό μέτωπο όσο είναι σε εξέλιξη ένας πόλεμος. Το έχουμε βιώσει κυρίως στη Μικρασιατική καταστροφή. Δεν είναι καλά σημάδια αυτά για τον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία. Είχαμε επίσης την εβδομάδα που πέρασε και τη συνάντηση των προέδρων των δύο μεγαλύτερων χωρών του πλανήτη, των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Κίνας. Να πούμε επιγραμματικά ότι άφησαν ανοιχτό το ενδεχόμενο να συνεχιστεί η προσέγγιση των δύο χωρών. Είχαν δύο συμφωνίες. Η μία συμφωνία αφορά κάποιες απαγορευμένες ουσίες, να σταματήσει η παραγωγή τους από την Κίνα, από τις οποίες βρίσκουν το θάνατο αρκετές δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι χρήστες στις ΗΠΑ, και να αποκατασταθεί ο διάβλος στρατιωτικής επικοινωνίας μεταξύ των δύο χωρών, για να αποφευθούν καταστάσεις που κανείς δεν θέλει τώρα ένα τρίτο μέτωπο να ξεσπάσει στην Ασία. Ούτε η Κίνα το θέλει και φυσικά ούτε και οι ΗΠΑ. Απλώς να πούμε ότι οι δύο χώρες, οι οικονομίες των δύο χωρών είναι αλληλοεξαρτώμενες. Παρότι παίρνει η μία χώρα μέτρα οικονομικού χαρακτήρα απέναντι στην άλλη, παρόλα αυτά και οι δύο γνωρίζουν ότι αν κοπούν οι οικονομικές γέφυρες των δύο χωρών, το οικονομικό πλήγμα και για τις δύο χώρες θα είναι κέριο. Και ίσως αυτό να φέρει αυτές τις δύο μεγάλες χώρες πιο κοντά. Πάντως, έχει ιδιαίτερη σημασία η δήλωση που έκανε ο Κινέζος ηγέτης, ο Σι Τζίνπινγκ, ο οποίος είπε: ο κόσμος είναι πολύ μεγάλος και μας χωράει και τους δυο. Και ενώ μιλήσαμε για την επίσκεψη των δύο μεγάλων δυνάμεων, να δούμε τα παιχνίδια που συνεχίζει να παίζει ο Ερντογάν. Ο Ερντογάν λοιπόν δεν στρέφεται μόνο εναντίον του Ισραήλ και εναντίον του Νετανιάχου, στρέφεται και εναντίον της Δύσης. Και εκεί θα μπορούσαμε να πούμε ότι, ας επιτραπεί η έκφραση, τζογάρει, στυλιτεύοντας την απεικιοκρατική ιστορία της Δύσης, στυλιτεύοντας τις σταυροφορίες, θέλει να ευαισθητοποιήσει και να συσπυρώσει την Ισλαμική κοινή γνώμη σε όλον τον Ισλαμικό κόσμο, για να διεκδικήσει το ρόλο
που θέλει ως ο νέος χαλίφης στην Ισλαμική Ούμα, στον μουσουλμανικό κόσμο δηλαδή. Ενώ λοιπόν ακολουθεί αυτήν τη σκληρή πολιτική, την ίδια στιγμή παίρνει απόφαση να υπογράψει το πρωτόκολλο ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, το έστειλε στη Βουλή και ο πρόεδρος της Βουλής το έστειλε στην αρμόδια επιτροπή. Όμως, εκεί στην αρμόδια επιτροπή ο Ερντογάν άρχισε και πάλι τα γνωστά του, ας πούμε, επιτροπή έκφραση, τα γνωστά του κόλπα. Ξανά το έβαλαν στο ψυγείο, προφανώς προσδοκώντας κάποιες υποσχέσεις ή και κάποια κέρδη προτού οριστικοποιηθεί η κύρωση αυτού του πρωτοκόλλου. Να δούμε το σχετικό θέμα. Αφού έχει στο περίμενε ολόκληρο το ΝΑΤΟ από το 2022, ο Ερντογάν, ακολουθώντας μια πολιτική που μόνο ο ίδιος γνωρίζει τι ακριβώς επιδιώκει, εν μέσω κατηγοριών κατά του Ισραήλ και ολόκληρης της Δύσης και επένων προς τη Χαμάς, αποφάσισε να υπογράψει το πρωτόκολλο ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, παραπέμποντάς το στον πρόεδρο της τουρκικής εθνοσυνέλευσης για να ακολουθήσει κοινοβουλευτική διαδικασία που θα οδηγήσει στην κύρωσή του. Στις 24 Οκτωβρίου, ο πρόεδρος της τουρκικής εθνοσυνέλευσης, από τα παλιά στελέχη του πολιτικού Ισλάμ στην Τουρκία, αποφάσισε να στείλει το πρωτόκολλο στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων για συζήτηση και έγκριση, ώστε να ακολουθήσει παραπομπή του στην Ολομέλεια προς τελική κύρωση. Ενώ μετά την υπογραφή Ερντογάν υπήρχε εκτίμηση ότι όλα είναι απλά θέμα διαδικασίας, η Επιτροπή Εξωτερικών αποφάσισε ότι δεν είναι όριμες ακόμη οι συνθήκες. Οι διαπραγματεύσεις ακόμη δεν έχουν οριμάσει, είπαν για την ακρίβεια οι βουλευτές της κυβέρνησης, χωρίς να δώσουν νέα ημερομηνία συζήτησης. Για άλλη μια φορά, ο Ερντογάν αποδεικνύεται για πολλούς στη Δύση ένας αναξιόπιστος σύμμαχος και κατά τους Τούρκους ένας δεινός διαπραγματευτής. Προφανώς ο Ερντογάν, εν μέσω αντιδράσεων για τις σκληρές του δηλώσεις κατά του Ισραήλ, των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Δύσης, έβγαλε πάλι τον άσο από το μανίκι που λέγεται ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, για να πετύχει τους στόχους του που είναι η αγορά των F-16 Viper από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ή των Eurofighter από Αγγλία, Ισπανία, Ιταλία και Γερμανία. Εξού και το ταξίδι του Ερντογάν στο Βερολίνο, το οποίο δυσκολεύεται να συνενέσει στην πώληση αυτή. Παρακολουθώντας λοιπόν τις πυρουέτες Ερντογάν μεταξύ Ισραήλ, Δύσης, σταυροφόρων, αποικιοκρατών, αλλά και τα ανοίγματά του προς τις ΗΠΑ με τη Σουηδία, τις υπαναχωρήσεις του, επισκέφθηκε την Άγκυρα μετά από 2 χρόνια η διαπραγματευτική ομάδα από την Ελλάδα, που για πρώτη φορά για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, για πρώτη φορά επικεφαλής ήταν ένας διπλωμάτης αντί για κάποιο στρατιωτικό. Πάντως, πριν αναφερθώ στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, θα πρέπει εκ των πραγμάτων να δούμε τι είναι αυτή η εμπιστοσύνη και ποιος πλήττει την εμπιστοσύνη μεταξύ των δύο χωρών. Με τι ενέργειες την πλήττει και πάνω σε αυτό να οικοδομήσουμε τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Αυτό λοιπόν που συμβαίνει είναι το εξής. Την εμπιστοσύνη και την ένταση στο Αιγαίο την προκαλεί η Τουρκία με τις δικές της ενέργειες. Και όταν συζητούμε για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, δεν μπαίνουν καν στο τραπέζι οι ενέργειες της Τουρκίας και μπαίνουν άλλα πράγματα, όπως θα δούμε παρακάτω στο βίντεο που ακολουθεί. Πιστεύουμε ότι διανύουμε μια ιστορική περίοδο ανάπτυξης σχέσεων με την Ελλάδα. Μια προσέγγιση προσανατολισμένη στη λύση και μια ειλικρινής και επικοδομητική σχέση θα ωφελήσει και τις δύο χώρες. Συνεχίζουμε τις προσπάθειές μας να διατηρήσουμε τη θετική ατμόσφαιρα με την Ελλάδα. Στόχος μας είναι να επιλύσουμε τα προβλήματά μας στο Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, τις σχέσεις καλής γειτονίας και το πνεύμα της συμμαχίας. Στις συνομιλίες μας ήρθαν στο προσκήνιο τα ζητήματα της μείωσης της έντασης στο Αιγαίο, της διατήρησης των ανοιχτών διάβλων διαλόγου και της επίλυσης των προβλημάτων στο πλαίσιο των σχέσεων καλής γειτονίας. Στο πλαίσιο αυτό, οι στρατιωτικές μας δραστηριότητες στο Αιγαίο μειώθηκαν αμοιβαία κατά τη διάρκεια του έτους και καταβλήθηκαν προσπάθειες να διατηρηθεί η ένταση στην περιοχή μας σε χαμηλά επίπεδα. Ως δύο γείτονες έχουμε πάντα εκφράσει την αποφασιστικότητά μας να επιλύσουμε όλα τα προβλήματα μεταξύ μας μέσω αμοιβαίου διαλόγου, ειρηνικών μεθόδων, σεβόμενοι ο ένας τα δικαιώματα του άλλου και στο πνεύμα της συμμαχίας. Οι συνομιλίες των αντιπροσωπιών, οι οποίες είχαν ανασταλεί για περισσότερο από 2 χρόνια, συνεχίστηκαν και στη συνάντηση επιτεύχθηκε συνένεση για τη συνέχιση των συνομιλιών αυτών το επόμενο έτος. Ο γειτονικός μας ελληνικός λαός θα πρέπει να είναι βέβαιος ότι η Τουρκία είναι υπέρ ενός ειρηνικού και ευημερούντος μέλλοντος με την Ελλάδα, αλλά θα ήθελα να τονίσω ότι ποτέ
δεν θα θέσουμε σε κίνδυνο τα εθνικά μας συμφέροντα, στην προσπάθειά μας να βρούμε μια ειρηνική λύση. Θα ήθελα να εκφράσω με σαφήνεια ότι η αποφασιστικότητά μας να προστατεύσουμε τα δικαιώματά μας και τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα μας είναι απόλυτη. Αυτά που είδαμε στο βίντεο είναι τα λόγια του Υπουργού Άμυνας της Τουρκίας, του Γιασάρ Γκουλέρ, και είναι η ομιλία που έκανε στην Επιτροπή του προϋπολογισμού της Βουλής, παρουσιάζοντας τον προϋπολογισμό του 2024 του Υπουργείου του. Αναφέρθηκε δηλαδή στη συνάντηση που έγινε μεταξύ των δύο αντιπροσωπιών στην Άγκυρα για τα ΜΟΕ. Επικεφαλής της ελληνικής αντιπροσωπείας ήταν ο πρέσβης ο κύριος Λαλάκος, ένας δυνατός πρέσβης. Όμως θα πρέπει να μείνουμε στην τελευταία φράση της ομιλίας του Γκουλέρ. Δηλαδή προσπαθεί να μας πει ότι θα οικοδομήσουμε μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, αλλά η γαλάζια πατρίδα θα είναι εκεί. Και αναρωτιέται κανείς πώς είναι δυνατόν να υπάρχει εμπιστοσύνη, να οικοδομήσουμε μέτρα εμπιστοσύνης, όταν το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας προβλέπει τον διαμερισμό του Αιγαίου. Αυτό πιστεύω είναι ένα ερώτημα που θα θέσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός στον Τούρκο Πρόεδρο όταν θα τον υποδεχθεί στις 7 Δεκεμβρίου του 2023 εδώ στην Αθήνα. Στο σημείο αυτό η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.